Όπως είδαμε ήδη, η Οδύσσεια χωρίζεται σε τρία μεγάλα μέρη. Στο πρώτο μέρος συναντάμε τον γιο του Οδυσσέα, τον Τηλέμαχο, που αναζητά τον πατέρα του. Στη συνέχεια αφήνουμε κατά μέρος τον Τηλέμαχο και παρακολουθούμε τις περιπέτειες του ίδιου του Οδυσσέα στις θάλασσες, μακριά από το νησί του. Στο τρίτο μέρος, πατέρας και γιος συναντιούνται στην Ιθάκη, όπου συμβαίνουν πολλά και θαυμαστά, και μετά από πολλές περιπέτειες, η οικογένεια ξαναενώνεται και όλοι μαζί, Οδυσσέας, Τηλέμαχος και Πηνελόπη, ζουνε καλά και εμείς καλύτερα. Σε αυτό το βίντεο θα ρίξουμε μια σύντομη ματιά στο πρώτο κομμάτι της Οδύσσειας που μιλάει για τον νεαρό πρίγκιπα Τηλέμαχο. Το κομμάτι αυτό ονομάζεται Τηλεμάχια από το όνομα του πρωταγωνιστή της και αποτελείται από τις 4 πρώτες ραψοδίες της Οδύσσειας. Ας δούμε λοιπόν με λίγα λόγια γιατί μιλάει κάθε μια από αυτές τις ραψοδίες. Η πρώτη ραψοδία αρχίζει με αυτό το περίφημο προήμιο, όπου ο Όμηρος εξηγεί με λίγους στίχους γιατί πρόκειται να μιλήσει σε όλο το υπόλοιπο ποίημα. Το θέμα του με άλλα λόγια. Επίσης, περιγράφει σε ποιο ακριβώς σημείο της ιστορίας βρισκόμαστε και από πού πρόκειται να ξεκινήσει να μιλάει για αυτό το θέμα. Κατόπιν βρισκόμαστε στον Όλυμπο, όπου έχουν μαζευτεί οι θεοί στο παλάτι του Δία και εκεί αποφασίζεται ποια θα είναι η τύχη του Οδυσσέα. Στη συνέχεια, η θεά Αθηνά ξεκινάει για τη γη με σκοπό να συναντήσει τον Τηλέμαχο και να τον βοηθήσει στις περιπέτειές του. Να λοιπόν που βρισκόμαστε πια στην Ιθάκη, το νησί του Οδυσσέα, όπου μεγαλώνει το νεαρό πριγκιπόπουλο. Η πρώτη ραψοδία περιγράφει τι συμβαίνει την πρώτη μέρα στην Ιθάκη, από τη στιγμή που φτάνει εκεί η Αθηνά, ως το βράδυ που ο Τηλέμαχος θα πέσει για ύπνο. Μαθαίνουμε τι συμβαίνει εκεί πέρα όσο λείπει ο Οδυσσέας, συναντάμε διάφορα πρόσωπα που είναι σημαντικά για την ιστορία μας και βλέπουμε ποια προβλήματα αντιμετωπίζει το αγόρι. Τη δεύτερη μέρα, έχοντας πάρει κουράγιο από την επίσκεψη της θεάς, ο Τηλέμαχος προσπαθεί να πάρει την κατάσταση στα χέρια του, χωρίς μεγάλη επιτυχία όμως. Παρόλα αυτά, το Βασιλόπουλο αποφασίζει και οργανώνει κρυφά ένα ταξίδι, με στόχο να επισκεφτεί παλιούς συμπολεμιστές του Οδυσσέα από την Τρία και να μάθει νέα για τον πατέρα του, αν υπάρχουν. Η μέρα αυτή τελειώνει με τον Τηλέμαχο να μπαίνει στο καράβι και να ξεκινάει για το δικό του προσωπικό ταξίδι. Πρώτη στάση είναι η Πύλος, στην Πελοπόννησο. Εκεί βασιλεύει ο Νέστορας, γέρος πολεμιστής και σοφός άρχοντας, που εκτιμά και αγαπά πολύ τον Οδυσσέα. Δυστυχώς όμως δεν ξέρει να δώσει στον Τηλέμαχο τις πληροφορίες που χρειάζεται. Ο Τηλέμαχος μένει στην Πύλο 1,5 μέρα. Παίρνει μέρος σε θυσίες και σε τσιμπούσια που γίνονται εκεί πέρα και μαθαίνει για την επιστροφή κάποιων από τους βασιλιάδες που πήραν μέρος στον Τροϊκό πόλεμο. Ο Νέστορας συμβουλεύει τον νεαρό να πάει στο βασιλιά Μενέλαο, άντρα της ωραίας Ελένης, που μπορεί να ξέρει κάτι περισσότερο, μια και δεν έχει πολύ καιρό που γύρισε από τα ταξίδια του. Ο Τηλέμαχος μαζί με τον νεότερο γιο του Νέστορα, τον Πισίστρατο, ξεκινάνε με αμάξι και ταξιδεύουν 1,5 ακόμα μέρα μέσα από την Πελοπόννησο προκειμένου να φτάσουν στο προορισμό τους. Οι δύο νέοι φτάνουν τελικά στη Σπάρτη, όπου βασιλεύει ο Μενέλαος μαζί με την Ελένη. Είναι βράδυ πια και πέφτουν πάνω σε ένα μεγάλο τσιμπούσι που έχει οργανώσει ο Μενέλαος για τους γάμους των 2 παιδιών του. Κάθονται στο βασιλικό τραπέζι και μετά από λίγο καταφτάνει και η Ελένη. Γίνεται η γνωριμία και μιλάνε για τι άλλο, τον Οδυσσέα φυσικά. Η βραδιά τελειώνει και πάλι όταν όλοι πέφτουν για ύπνο. Το άλλο πρωί ο Μενέλαος διηγείται στον Τηλέμαχο τις δικές του περιπέτειες μέχρι να φτάσει στη Σπάρτη και την κακή τύχη του αδελφού του, του βασιλιά Αγαμέμνονα, που τον έσφαξε η γυναίκα του όταν γύρισε στο παλάτι του μετά από τόσα χρόνια στην Τρία. Διαβεβαιώνει ακόμα τον νεαρό ότι ο πατέρας του είναι ζωντανός, αλλά δεν μπορεί ακόμα να επιστρέψει γιατί είναι φυλακισμένος. Εκεί, στην 4η ραψοδία, αφήνουμε τον Τηλέμαχο στη Σπάρτη και ο Όμηρος επιστρέφει για λίγο στην Ιθάκη, όπου βλέπουμε τους μνηστήρες να καταστρώνουν σχέδια για να σκοτώσουν τον Τηλέμαχο πριν προλάβει να γυρίσει στο σπίτι του. Ο λόγος? Θέλουν να παντρευτεί κάποιος από αυτούς τη μάνα του και να γίνει βασιλιάς στη θέση του Οδυσσέα. Η Πηνελόπη το μαθαίνει και έχουμε κλάματα και κακό και φασαρία και εκεί τελειώνει η 4η ραψοδία. Αυτή είναι με λίγα λόγια η Τηλεμάχια. Στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε με περισσότερες λεπτομέρειες τι ακριβώς συμβαίνει στην πρώτη ραψοδία
και πώς ο Όμηρος στείνει σιγά σιγά την ιστορία με σκοπό να δημιουργήσει αγωνία στους ακροατές του και να ενώσει όλα τα κομμάτια του παζλ που θα οδηγήσουν στην τελική νίκη του ήρωά του. Κάντε like στο βίντεο, μοιραστείτε το με όσους θέλουν να μάθουν για τις περιπέτειες του πολυμήχανου βασιλιά και επισκεφτείτε τη σελίδα μας simplyodyssey.com για να μάθετε περισσότερα.